Hello, my beloved ones. I'm creating this with new videos from the last week and different days that I was outside enjoying nature, because I love every day being for a few hours, especially during the sunset hour in nature, and either swimming or being near the sea and the trees, and walking or hiking or doing other outdoor activities. And the visual content is from different places and different days of last week. And I want to say that my voice recording is morning of September 22 of 2022, and I want to thank you for all your love and support and your beautiful compliments, and that you stand by my side and you have the brilliance and genius to discern and understand that only what I say through my channel and my videos is official and legal and public and open, and all the other things behind my back are completely legal and criminal and hidden and closed and only under the table and behind my back people are doing all the webs of darkness and slander against me from jealousy, and you shouldn't be part of the problem and of darkness. The best idea is for you to not join the cancerous cells of humanity and the dead trolls and doomed haters, because they are the cancer of the planet, and being with the traitors makes you repulsive and weak and part of the problem. And something very important to understand is that I'm like in my channel, my appearance in my life, all those years that I'm in the town is like in my videos. And this is why those traitors and lifeless trolls block you or even blackmail you against coming to the town or contacting me, because they are the imposters and the fraud. And I am exactly with that appearance that you see me in my photos and videos all those years in the town. And I'm wearing a different fragrant
beautiful clothes each day and have impeccable appearance from head to toe, and deep compassion and infinite patience for all beings and all humans. And every day I'm getting better in its way, even more beautiful, even more radiant, even more brilliant, even more wise and compassionate and generous and deeply grateful for my cosmic journey on the planet. And I have perfect logic, deep tranquility, and also highest intelligence possible, and profound peacefulness and celestial joy. And I have been cooperating with different people that are like-minded from abroad. And I have very full days, productive and creative. And before the end of this year, I will most possibly move abroad for some time, because I have a proposal for exclusive cooperation for €1 million for having me as life mentor and deep healer, and also for artistic cooperation and my lyrics and songs and all my poems and my books. And because I love being independent and free, and I'm very in love with life and trying new experiences, I am ready to do a big leap and move abroad for some time, although I love Greece, and I feel and believe it is one of the most beautiful countries on the planet. But because I am a very adventurous and free and wild and playful spirit, I will agree with that very interesting, significant proposal and business idea they have done to me. And I will be traveling for some time and experiencing new things, explorations, discoveries, adventures, and having a variety and infinite fun, change, and new experiences and journeys. I love you. I hope you're all well and your heart are smiling and you are happy inside out. Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Κάνω αυτό το νέο δημιούργημα με καινούργια βίντεο από τις τελευταίες μέρες, από διαφορετικά μέρη και διαφορετικές ημερομηνίες το καθένα.
γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να απολαμβάνω καθημερινά για αρκετές ώρες τη φύση και τη θάλασσα και τα δεντράκια και τον πανέμορφο ήλιο και τον άπειρο ουρανό και να κάνω εξωτερικές δραστηριότητες κάθε μέρα και περπάτημα και κολύμπι και εξερευνήσεις εκτός από τις υποχρεώσεις που έχω καθημερινά επαγγελματικά, τις αγορές μου και τα ψώνια και που κάνω και κάποιες άλλες δουλειές στην πόλη. Αφιερώνω χρόνο καθημερινά γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να είμαι ένα με τη φύση και τον πλανήτη που λατρεύω. Θέλω να σας ευχαριστήσω για όλη σας την αγάπη και που στέκεστε στο πλευρό μου και για όλα σας τα πανέμορφα λόγια και κομπλιμέντα και για την εμφάνισή μου και για την παραδεισένια ποίησή μου και για όλα τα υπέροχα πράγματα που μου λέτε για τα βίντεο μου και για τη ζωή μου και για τη σοφία που μοιράζομαι μαζί σας. Και να σας ευχαριστήσω πολύ που καταλαβαίνετε από μόνοι σας γιατί είστε πολύ έξυπνοι άνθρωποι και έχετε την ευθυγρυσία να κατανοείτε ότι μόνο ό,τι λέγεται μέσα από το κανάλι και τα βίντεό μου είναι επίσημο και νόμιμο και ανοιχτό και δημόσιο. Οτιδήποτε άλλο, ειδικά αρνητικά πράγματα, να ξέρετε ότι είναι όλα εγκληματικά και παράνομα και εντελώς πίσω από την πλάτη μου υποχθόνια και κάτω από τη μέση κινούνται κάποιοι άνθρωποι από ζήλια και φθόνο και κακία και ότι δεν θα έπρεπε να πειράζεστε καθόλου από όλα αυτά γιατί είναι εντελώς παράνομα και αυτά τα όντα είναι έσχατοι προδότες και μέρος του προβλήματος και καρκίνος στην ανθρωπότητα και στον πλανήτη. Και η καλύτερη ιδέα είναι να μην είστε μέρος του σκότους και του κακού και του προβλήματος γιατί αυτό σας κάνει αποθητικούς και αποκρουστικούς και η καλύτερη ιδέα είναι να είστε μέρος του φωτός, της λύσης και της θεραπείας και όχι με τα καταδικασμένα όντα και όλα τα ψυχατρόλς και τους προδότες της ομορφιάς και προδότες της αλήθειας και προδότες της αγάπης γιατί έχουν χάσει το δρόμο και είναι ολοφάνερο ότι έχουν αυτοκαταστροφική συμπεριφορά και διαβολικά συμφέροντα. Εγώ είμαι on απέραντη αγάπης και της ύψης αλήθειας και έχω κάνει πράξη στη ζωή μου τη συνεχόμενη αυτοβελτίωση και πρόοδο και ανέλυξη και με κάθε μέρα που περνάει γίνομαι καλύτερη σε όλα τα επίπεδα της ζωής μου, ακόμα πιο όμορφη και πιο υγιής κάθε μέρα και πιο λαμπερή και πιο ήρεμη και γαλήνια, ακόμα πιο σοφή
και με βαθύτερες γνώσεις καθημερινά. Και η συνεχόμενη εξέλιξη είναι ο τρόπος ζωής μου. Όλα τα χρόνια που βρίσκομαι στον πλανήτη και έχω τέλεια λογική και ύψιστη νόηση και ανώτατη συναισθηματική νοημοσύνη. Είμαι το πιο γαλήνιο και ήρεμο και λιγομίλητο «on» που έχω ποτέ γνωρίσει. Επιλέγω πάντα την καλοσύνη και την υπομονή και την ουράνια αγάπη συνειδητά, και τη χαρά και την ευτυχία και την αισιοδοξία. Και είμαι, όπως με βλέπετε σε όλα μου τα βίντεο και εμφανισιακά όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στην πόλη, με άψογη εμφάνιση από πάνω μέχρι κάτω και διαφορετικά καθαρά μοσχομυρωδά τα ρούχα κάθε μέρα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ κομψότητα και η αλλαγή, και να προσέχω τον εαυτό μου και να σέβομαι το σώμα μου. Γυμνάζομαι καθημερινά, είμαι πολλές ώρες κάθε μέρα έξω, και για εκγύμναση και για επαγγελματικές υποχρεώσεις και για αγορές και ψώνια. Και μ' αρέσει πολύ να έχω τη μουσική μου και να κάνω περίπατο δίπλα στη θάλασσα ή στην πόλη και να ακούω τα αγαπημένα μου τραγούδια, απολαμβάνοντας το πανέμορφο ουρανό και τον ήλιο και το καθαρό αέρα και τα δεντράκια και τα λουλούδια. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, ούτε σωματικό, ούτε πρόβλημα υγείας, ούτε ψυχολογικό πρόβλημα, αλλά είμαι κάθε μέρα, όλα αυτά τα χρόνια, όλο και καλύτερη κάθε μέρα. Έχω βαθιά συμπόνια και κατανόηση για όλους τους ανθρώπους και απέραντη καλοσύνη και άπειρη υπομονή. Δεν έχω κανένα διατροφικό πρόβλημα και γι' αυτό δεν υπάρχει κανένα βίντεο που να είμαι εγώ να τρώω οτιδήποτε, είτε μέσα στο σπίτι μου είτε έξω στην πόλη, γιατί μ' αρέσει πολύ να είμαι μόνη μου και να απολαμβάνω τα υγιεινά μου γεύματα με τη μουσικούλα μου και τη φύση, ή μέσα στο σπίτι στην ηρεμία μου με τα κεράκια μου και ωραίες μυρωδιές και ωραία μουσική και τα καλύτερα βιβλία. Γι' αυτό δεν με έχει δει ποτέ κανένας, ούτε να τρώω κάτι ανθυγιεινό, ούτε να τρώω πολύ, ούτε να έχω κάποιο πρόβλημα. Δεν υπάρχουν καθόλου υποδείξεις για κάτι τέτοιο, γιατί δεν έχω ποτέ κάνει τέτοια πράγματα. Και επίσης έχω πολύ παραγωγικές και δημιουργικές μέρες όλα αυτά τα χρόνια και τους τελευταίους μήνες, και συνεργασίες με το εξωτερικό, με ομοειδιάτες ανθρώπους, και το πιθανότερο είναι πριν το τέλος του χρόνου να μετακομίσω για κάποιο διάστημα στο εξωτερικό
γιατί έχω μια πολύ σοβαρή πρόταση για αποκλειστική συνεργασία για 1 εκατομμύριο ευρώ που θα αφορά και το κομμάτι σαν life mentor και life coach και deep healer και για όλα μου τα ποίηματα και τη στιχουργική μου και τα βιβλία μου και τα τραγούδια και την ποίηση που έχω γράψει. Και επειδή μου αρέσει πάρα πολύ και η αλλαγή και οι νέες εμπειρίες και συνεργασίες, το πιθανότερο είναι για κάποιο διάστημα να βρίσκομαι στο εξωτερικό, επειδή μ' αρέσει πολύ και η αλλαγή και να ταξιδεύω και επειδή νιώθω ότι είναι πάρα πολύ καλή ιδέα και εξαιρετική πρόταση αυτή που μου έχει γίνει, θα συμφωνήσω και πριν το τέλος του χρόνου θα έχω φύγει από την Ελλάδα για αρκετό διάστημα, αν και λατρεύω αυτή τη χώρα και είναι μέσα στην καρδιά μου και νιώθω ότι είναι η πιο όμορφη χώρα στο πλανήτη. Αλλά οι περιπέτειες και οι εξερευνήσεις και ανακαλύψεις και ένα η εξέλιξη είναι πάντα μέρος της ζωής μου και η ευτυχία και η εκπλήρωση και η ευδαιμονία και η ουράνια χαρά και η βαθιά αξιοπρέπεια και ο βαθύς αυτοσεβασμός και αυτοεκτίμηση που έχω για τον εαυτό μου και με διακρίνει όλη μου τη ζωή. Είμαι πολύ ελεύθερο και ανεξάρτητο πνεύμα και θα ήταν η καλύτερη ιδέα εκ μέρους σας να είστε κι εσείς έτσι, κυρίαρχοι της ζωής σας και καπετάνιοι του μέλλοντός σας. Και θα ήθελα να προσθέσω ότι για όλους εσάς που θέλετε να με συναντήσετε και να επικοινωνήσετε μαζί μου και να με γνωρίσετε, δεν θα έπρεπε να φοβάστε ούτε να υποκύψετε σε οποιοδήποτε είδους εκφοβισμό ή εκβιασμούς ή τρομοκρατία ή έμεση δικτακτορία που μπορεί να κάνουν κάποια υποχθόνια διαβολικά όντα για να σας εμποδίσουν να με βρείτε, γιατί αυτές και αυτοί είναι που είναι οι απατεώνες και οι επικίνδυνοι και έχουν κάνει μια τεράστια παγκόσμια απάτη εναντίον μου, καταστρέφοντας όσο μπόρεσαν το όνομά μου και τη φήμη μου πίσω από την πλάτη μου και επίσης σας έχουν κάνει να υποφέρετε με αμέτρητους τρόπους, αλλά δεν θα πρέπει να κάνετε πίσω, γιατί ζούμε σε δημοκρατικό καθεστώς και σε ελευθερία και οποιοσδήποτε σας κάνει φασισμό ή εκβιασμούς είναι γιατί είναι ενοχός και παράνομος και γι' αυτό ακριβώς το λόγο δεν σας αφήνουν είτε να επικοινωνήσετε μαζί μου είτε να έρθετε στην πόλη, γιατί είμαι
στην εμφάνισή μου, ακριβώς όπως στα βίντεό μου και στις φωτογραφίες μου, όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στην πόλη. Δεν έχω τίποτα να κρύψω. Έτσι είναι το σώμα μου και το πρόσωπό μου και τα μαλάκια μου καθημερινά όλα αυτά τα χρόνια. Και με άψογο παρουσιαστικό και τέλεια εμφάνιση κάθε μέρα, με διαφορετικά ακριβά ρούχα και σεβασμό προς τον εαυτό μου και το σώμα μου πάντα. Και είμαι το αντίθετο, όπως έχετε καταλάβει από απατεώνας, και ακριβώς το αντίθετο από απάτη, ακριβώς το αντίθετο από μάγισσα και το ακρονάωτον από κακιά και άσχημη, το αντίθετο από φτωχή και το αντίθετο από τρελή. Και τα όντα αυτά που μου κάνουν αυτή την εγκληματική δυσφήμιση είναι οι ίδιοι και οι ίδιες όλα αυτά τα πράγματα, και ασχολούνται και με συνεχώς καταστάσεις σκότους και διαστραμμένα πράγματα. Και πορνογραφία οι ίδιες που με κατηγορούν τόσα χρόνια πίσω από την πλάτη μου, γιατί εγώ δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με τέτοιες καταστάσεις χαμηλού επίπεδου. Όπως έχω αναφέρει πρόσφατα σε κάποια βίντεό μου, δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου ούτε γυμνό βίντεο ούτε πορνό βίντεο ή φωτογραφίες, και είναι οι ίδιες που ξεκίνησαν αυτή τη δυσφήμιση εναντίον μου που είναι σε αυτά τα συχαμένα και αποκρουστικά πορνό βίντεο, οι ίδιες με τα άσχημα γεννητικά τους όργανα, και είναι εγκληματικό αυτό που έχουν κάνει τόσα χρόνια εναντίον μου, να κατηγορούν εμένα και να με δυσφημούν με τέτοιο παράνομο τρόπο. Και σας ευχαριστώ όλους που στέκεστε στο πλευρό μου και για την αγάπη σας και το σεβασμό σας και για τη βαθιά εκτίμησή σας στο πρόσωπό μου και στο έργο μου και στην αποστολή μου, που κάθε μέρα κάνω στο πλανήτη, βοηθώντας με όλους τους τρόπους που μπορώ την ανθρωπότητα και να ανύψω στον ενεργειών στη γη και στη ζωή παντού. Σας αγαπάω και εύχομαι να χαμογελάτε και στο πανέμορφο πρόσωπό σας και στην υπέροχη πολύτιμη καρδούλα σας.